Πέρα από δηλώσεις, παιδιά, και πέρα από το τι έγινε, ήρθαμε εδώ να καταλήξουμε κάπου. Θέλουμε σήμερα να μην γίνει καμία διαδικασία δημοκρασίας και αν το Διοικητικό Συμβούλιο του φορέα, όπως λέει, βρίσκεται σε αδύναμη θέση, σε άλλη δύναμη θέση, εδώ μαζί μας θα συντάξουν σήμερα ένα κείμενο σαν διαχειριστικός φορέας του πάρκου που να καταγγέλει τον οικονομικό μαρασμό και να είναι μαζί μας στις διεκδικήσεις για κρατική επιχορήγηση από τον κεντρικό προϋπολογισμό, από το κεντρικό κράτος και να δεσμεύεται μπροστά σε όλη την τοπική κοινωνία ότι δεν θα προχωρήσει καμιά εμπορευματοποίηση και καμιά χορηγία στο πάρκο. Αν λοιπόν είναι μαζί μας, με αυτόν τον τρόπο θα το αποδείξει ο διαχειριστικός φορέας. Αν όχι είναι απέναντί μας, θα μας βρίσκει κάθε φορά που θα κάνει τέτοιες κινήσεις μπροστά τους. Είναι απλά τα πράγματα. Δυο όχθες έχει το ποτάμι, ή είναι στη μια όχθη μαζί μας ή είναι απέναντί μας. Δεν υπάρχουν μέσα. Ακριβώς. Τα υπόλοιπα είναι δευτερεύουσας σημασίας και δεν θα τα λύσουμε σήμερα. Εδώ το έτοιμο είναι συγκεκριμένο. Σας ζητάμε να συνταχθείτε μαζί μας και εμείς να συνταχθούμε μαζί για τη σωτηρία του πάρκου.